Κάτι για τους διός τους έρωτες από τον ταξιδιώτη των μύθων. 10 χρόνια ανήλαιης μάχης. Τόσο κράτησε η τιτανομαχία σύμφωνα με την θεογονία. Μα τώρα οι μάχες τέλειωσαν. Η παράταξη του διός νίκησε. Οι τιτάνες έχουν υποταχθεί και η νέα εξουσία έχει εγκατασταθεί στον Όλυμπο. Τα βασίλεια έχουν μοιραστεί. Ο Ποσειδώνας κυβερνά την θάλασσα, ο Άδης τον κάτω κόσμο και ο Ζεύς τον ουρανό και την γη. Όμως η εξουσία δεν αρκεί. Ο νέος κόσμος έχει ανάγκη από νέα γενιά θεών, συμβολικών θεών, που στην πραγματικότητα θα αντιπροσωπεύουν φυσικά φαινόμενα, εξουσίες, ακόμη και έννοιες φιλοσοφικές. Αυτούς τους θεούς ας τους ονομάσουμε θεούς των ανθρώπων. Και όλα ξεκινούν με κάτι που οι μύθοι περιγράφουν με μία λέξη σχεδόν ποιητική, φιλότης, δηλαδή έλξη, ένωση, δημιουργία. Με άλλα λόγια, έρωτας σχεδόν όπως τον βιώνουν οι θνητοί. Στο σημερινό επεισόδιο θα δούμε τους πρώτους μεγάλους έρωτες του Διός, αλλά και το μυστικό, την αλληγορία αν προτιμάτε, που κρύβεται πίσω από αυτούς. Μαζί με τον Δία θα συναντήσουμε την Μύτιδα, την Θέμιδα, την Ευρυνόμη, την Δήμητρα και την Μνημοσύνη. Φυσικά και τα σπουδαία τέκνα που γεννήθηκαν από τις ενώσεις του με αυτές. Η πρώτη καταγεγραμμένη ερωτική περιπέτεια του Διός αφορά την Μύτιδα, την θυγατέρα του ουρανού και της Τιθείος, την προσωποποίηση της απόλυτης γνώσης. Οι μύθοι λένε πως η Μύτης γνώριζε περισσότερα από όλους τους θεούς μαζί. Όμως η Μύτης δεν είναι μόνο σοφή, είναι και γοητευτική. Και ο Ζεύς, ο νέος άρχοντας του κόσμου, αναγνωρίζει πολύ γρήγορα δύο πράγματα που έχει ανάγκη. Την ομορφιά της και κυρίως τις γνώσεις που διαθέτει. Έτσι γεννιέται ο πρώτος μεγάλος έρωτας στον Όλυμπο και η Μύτης εγκυμονεί ήδη. Όμως ο Ζεύς θυμάται μια παλιά προφητεία. Πρώτα θα γεννηθεί μια κόρη, ίση με τον πατέρα της σε νου και βούληση. Ύστερα ένας γιος, προορισμένος να τον ξεπεράσει και να πάρει τον θρόνο. Ο Ζεύς δεν σκοπεύει να επαναλάβει το λάθος του χρόνου και κάνει κάτι που οι μύθοι περιγράφουν με έναν τρόπο άκομψο ίσως, μα σίγουρα αλληγορικό. Με λόγια γλυκά, παίρνει την Μύτιδα στην αγκαλιά του και την καταβροχθίζει. Με αυτό είναι, όπως είπαμε, αλληγορία. Ο Ζεύς δεν είναι ανθρωποφάγος, ούτε βάνδαλος που θέλει να καταστρέψει την γνώση. Το μυστικό εδώ είναι πως ο Ζεύς τρώει, χωνεύει και αφομοιώνει την γνώση. Η Μύτης γίνεται μέρος του νου του και χάρη σε αυτήν τη γνώση θα γεννηθεί αργότερα η Αθηνά, η θεά της σοφίας. Έτσι, ο μύθος αυτός μας λέει πως η γνώση γέννησε τη σοφία. Όμως η αφομοίωση της γνώσης προκειμένου να βγει στο φως η σοφία θέλει χρόνο και ο Ζεύς δεν σκοπεύει να μείνει αδρανής. Ήδη γνωρίζει πως το βασίλειό του, στην πραγματικότητα, το βασίλειο των θνητών ανθρώπων, όσο είναι ακόμη ζωντανή, έχει ανάγκη από θεσμούς και νόμους. Διότι η γνώση μπορεί να φωτίσει και να γεννήσει σοφία, αλλά δεν μπορεί να οργανώσει. Για να σταθεί ένας κόσμος χρειάζονται κανόνες. Και ο Ζεύς στρέφεται προς μια άλλη τιτανίδα, την Θέμιδα. Η Θέμης δεν είναι απλώς η θεότητα της δικαιοσύνης όπως συχνά παρουσιάζεται με απλοϊκό τρόπο. Είναι κάτι βαθύτερο. Είναι η αρχαίγονη τάξη των πραγμάτων. Είναι εκείνη η αόρατη αρχή που καθορίζει τι είναι πρέπον, τι είναι ισορροπημένο, τι είναι σύμφωνο με την αρμονία του κόσμου και η λέξη Θέμης στους αρχαίους Έλληνες δεν σημαίνει απλώς νόμο. Σήμαινε το φυσικό και κοινωνικό δίκαιο μαζί. Σήμαινε εκείνο που είναι σωστό επειδή εναρμονίζεται με την φύση των πραγμάτων.
Η ένωση του Διός με την Θέμηδα δεν είναι λοιπόν απλώς ένας ακόμη θεϊκός έρωτας. Είναι η στιγμή κατά την οποία η εξουσία ενώνεται με τον νόμο. Χωρίς αυτήν την ένωση, ο Όλυμπος θα ήταν απλώς μία αυλή ισχυρών όντων. Με αυτή την ένωση γίνεται θεσμός και από αυτή την φιλότητα γεννιούνται πρώτα οι ώρες. Η ευνομία, δηλαδή η αρμονική λειτουργία μιας κοινωνίας όπου ο καθένας γνωρίζει τη θέση του και οι θεσμοί λειτουργούν χωρίς αυθαιρεσία. Η δίκη, δηλαδή η αποκατάσταση της ισορροπίας όταν αυτή διαταραχθεί, είναι στην πραγματικότητα η δύναμη που επαναφέρει το μέτρο όταν η ύβρις απειλεί να το καταλύσει. Και η ειρήνη, δηλαδή το αποτέλεσμα των δύο πρώτων. Δεν γεννιέται από ευχές ούτε από καλές προθέσεις. Γεννιέται μόνον όταν υπάρχει ευνομία και όταν η δίκη εφαρμόζεται. 3 τέκνα λοιπόν. 3 ονόματα που αντιπροσωπεύουν κάποιες έννοιες. Όμως μέσα τους κρύβεται ολόκληρη η αρχιτεκτονική του ανθρώπινου πολιτισμού. Ο Ζεύς, ή μάλλον η μυθολογία των Ελλήνων με όργανο τον Δία, δημιουργεί ένα νέο κόσμο. Ένα κόσμο όπου οι αρχαίοι Έλληνες γνώριζαν καλά ακόμη και στις στιγμές που λόγω ύβρεως ξέφευγαν από την ευνομία και την δίκη. Η ειρήνη δεν είναι ούτε τυχαία κατάσταση ούτε θεόσταλτη. Είναι συνέπεια του σεβασμού στους θεσμούς και στους νόμους. Όμως ο κόσμος προκειμένου να λειτουργήσει δεν αρκείται στους θεσμούς. Χρειάζεται και κάτι ακόμη. Χρειάζεται ο μηχανισμός που συνδέει τις πράξεις με τις συνέπειές τους. Και έτσι από την ένωση του Διός με την Θέμηδα γεννιούνται λίγο αργότερα και οι μοίρες. Η Κλωθό, η Λάχεσης, η Άτροπος. Κάποιοι νομίζουν πως οι μοίρες γράφουν το μέλλον, ότι καθορίζουν την μοίρα των ανθρώπων με κάποιο προαιώνιο σχέδιο. Οι μύθοι όμως λένε κάτι πιο αληθινό και ελάχιστα δογματικό. Οι μοίρες δεν προφητεύουν, υπολογίζουν. Η Κλωθό γνέθει το νήμα της ζωής. Θα λέγαμε ότι θέτει το αρχικό υλικό, την κληρονομικότητα, την αφετηρία που φέρνει μαζί του κάθε άνθρωπος όταν γεννιέται. Η Λάχεσης ξετυλίγει αυτό το νήμα και προσθέτει σε αυτό τις συνέπειες των πράξεων του καθενός. Κάθε επιλογή, κάθε πράξη, κάθε ύβρις ή κάθε αρετή γίνεται μέρος του νήματος. Και η Άτροπος κόβει το νήμα όταν έρθει η πρέπουσα στιγμή. Όχι η προκαθορισμένη, η πρέπουσα. Δηλαδή εκείνη που προκύπτει από τον συνδυασμό όλων των προηγούμενων. Έτσι οι μοίρες δεν αναιρούν την ελευθερία της βούλησης, την προϋποθέτουν, διότι χωρίς πράξεις δεν θα υπήρχαν συνέπειες. Με άλλα λόγια, το σύμπαν των μύθων λειτουργεί με έναν νόμο που θα μπορούσαμε να περιγράψουμε με 2 λέξεις, δράση, αντίδραση. Ακόμη και ο ίδιος ο Ζεύς, που αργότερα θα ονομαστεί μοιραγέτης, δεν μπορεί να αναιρέσει αυτόν τον νόμο των μοιρών. Αν το έκανε, θα διέπρατε ύβρι απέναντι στη φυσική τάξη του κόσμου. Έτσι, χάρη στην Θέμηδα, ο Όλυμπος αποκτά μηχανισμούς. Μηχανισμούς που στηρίζουν την τάξη, επιβάλλουν το δίκαιο και συνδέουν την ελευθερία με την ευθύνη. Με άλλα λόγια, θεμελιώνεται ένας κόσμος που δεν εγγυάται την αρμονία, αλλά την καθιστά δυνατή. Και αυτό είναι ίσως το πιο ενδιαφέρον στοιχείο της ελληνικής μυθολογίας. Οι θεοί δεν υπόσχονται έναν τέλειο κόσμο. Δημιουργούν ή καλύτερα διδάσκουν τις προϋποθέσεις για να μπορέσει να υπάρξει. Το αν θα υπάρξει τελικά ευνομία, δίκη και ειρήνη δεν εξαρτάται από τον Όλυμπο ούτε από τον Δία. Εξαρτάται από τους ανθρώπους. Μα ένας κόσμος γεμάτος σοφία και θεσμούς, ακόμα και σε περίοδο ειρήνης, καταντά ανιαρός. Και ίσως αυτός είναι ο λόγος που ο Ζεύς στρέφει ήδη το ενδιαφέρον του προς την Ευρυνόμη, την ωκεανίδα θυγατέρα του ωκεανού και της Τιθίως, το όνομα της οποίας υποδηλώνει κάτι ευρύ, κάτι που κατανέμεται πλατιά και αρμονικά. Δεν είναι τυχαίο όνομα. Στην μυθολογία τα ονόματα είναι πάντα υπενιγμοί. Μετά την γνώση, μετά τον νόμο
και μετά τον μηχανισμό της μοίρας, ο κόσμος του Διός χρειάζεται το κάλος, την ομορφιά. Όχι την ομορφιά ως απλή αισθητική ευχαρίστηση, αλλά την ομορφιά ως αρμονία. Την δύναμη εκείνη που κάνει την τάξη του κόσμου να μην είναι μόνο λειτουργική, αλλά και ελκυστική. Έτσι, από την ένωση του Διός με την Ευρυνόμη γεννιούνται οι χάριτες. Η αγλαία, δηλαδή η λαμπρότητα, το φως που κάνει τα πράγματα να φαίνονται όμορφα. Η ευφροσύνη, δηλαδή η χαρά της ψυχής, η ευθυμία που γεννιέται όταν ο άνθρωπος βρίσκεται σε αρμονία με τον κόσμο γύρω του. Και η θάλια, δηλαδή η άνθηση, η ζωντάνια που κάνει τη ζωή να ανθίζει. Τρεις θεότητες που δεν κυβερνούν, δεν δικάζουν και δεν επιβάλλουν. Κοσμούν με τη χάρη τους. Και η χάρις, για τους αρχαίους Έλληνες, δεν σημαίνει απλώς χάρη με τη σημερινή έννοια, σήμαινε την δύναμη εκείνη που κάνει κάτι όμορφο, αρμονικό και επιθυμητό χωρίς να γίνεται χυδαίο. Οι χάριτες είναι εγωιτευτικές χωρίς πρόκληση, ερωτεύσιμες χωρίς χυδαιότητα, γυμνές χωρίς ντροπή. Με άλλα λόγια αντιπροσωπεύουν την καθαρή μορφή της ομορφιάς. Γι' αυτό θα γίνουν αχώριστες συνοδοιπόροι των μουσών που θα γεννηθούν σε λίγο. Βρίσκονται στα συμπόσια των θεών, στα μυστήρια της Ελευσίνας, στους Δελφούς, σε κάθε τόπο όπου η τέχνη και η πνευματική καλλιέργεια συναντούν την ανθρώπινη εμπειρία. Μέσα από τις χάριτες εκφράζεται η ιδέα πως η ομορφιά δεν είναι πρόκληση στα ένστικτα, είναι μοίηση στην αρμονία. Ο αληθινός καλλιτέχνης δεν χρησιμοποιεί το ωραίο για να διεγείρει τα χαμηλότερα πάθη, το χρησιμοποιεί για να εξαγνίσει το βλέμμα. Έτσι οι χάριτες διδάσκουν κάτι που αργότερα θα το εκφράσει με φιλοσοφικό τρόπο η ιδιωτήμα στον Σωκράτη, ότι ο έρωτας δεν αφορά μόνο τα ωραία σώματα, αφορά και τις ωραίες ιδέες. Έτσι, ήδη ο κόσμος έχει αποκτήσει νέες διαστάσεις, με την μύτιδα γνώση, με την θέμιδα νόμου, χάρη στις θυγατέρες της τις ώρες, και συνέπειες, χάρη στις άλλες θυγατέρες της τις μοίρες. Και με τις χάριτες αποκτά ομορφιά, διότι ένας κόσμος που λειτουργεί χωρίς ομορφιά είναι απλώς μηχανισμός. Οι χάριτες τον κάνουν να μοιάζει με πολιτισμό. Μα αυτό το ωραίο οικοδόμημα του νέου κόσμου δεν μπορεί να σταθεί αν ο άνθρωπος δεν ικανοποιήσει μία βασική ανάγκη, την ανάγκη της τροφής. Και ο Ζεύς, τόσο σοφός που έγινε χάρη στις πρώτες του ερωμένες, στρέφεται στην Δήμητρα, την θυγατέρα του Κρόνου και της Ρέας, μία από τις πιο αρχαίες και σεβαστές θεότητες του ελληνικού κόσμου. Το όνομά της σημαίνει μητέρα της γης. Είναι εκείνη που συμβολικά χαρίζει την ανθοφορία στο φυτικό βασίλειο και κατ' επέκταση τη ζωή στο ζωικό. Είναι προστάτηδα των σιτηρών, κάνει τα χωράφια να πρασινίζουν, τις κοιλάδες να γεμίζουν στάχια και τον άνθρωπο να περνά από την άγρια επιβίωση του κυνηγιού στην καλλιέργεια και στον οργανωμένο πολιτισμό. Δεν είναι τυχαίο ότι η γεωργία για τους αρχαίους Έλληνες δεν ήταν απλώς τεχνική, ήταν δώρο θεϊκό. Στα χέρια της Δήμητρας συχνά απεικονίζονται δύο σύμβολα, το στάχι και το ρόδι. Το στάχι είναι η τροφή των θνητών, είναι η βάση της ανθρώπινης επιβίωσης. Το ρόδι όμως έχει βαθύτερο συμβολισμό. Υπενήσεται τον κύκλο της ζωής, τον σπόρο που πέφτει στη γη για να ξαναγεννηθεί. Με άλλα λόγια, μέσα στην Δήμητρα συνυπάρχουν η γονιμότητα και το μυστήριο της αναγέννησης. Όταν λοιπόν τα δίχτυα της φιλότητας παγιδεύουν το Δία με την Δήμητρα, η ένωση αυτή δεν αφορά μόνο τον Όλυμπο, αφορά ολόκληρη τη γη. Και από αυτή την ένωση γεννιέται μία κόρη. Στην αρχή την ονομάζουν απλώς κόρη. Η λέξη αυτή δεν είναι όνομα, είναι περιγραφή. Δηλώνει την νεότητα, την παρθενία, την καθαρότητα της πρώτης ηλικίας. Αργότερα όμως θα αποκτήσει ένα όνομα πολύ βαρύ, Περσεφόνη, και σε παλαιότερες μορφές της παράδοσης θα ακουστεί και ως Φερσέφασα. Ονόματα που δεν ανήκουν πια στην αθωότητα της νεαρής κόρης, κουβαλούν κάτι πιο σκοτεινό, πιο μυστηριώδες, διότι η Περσεφόνη δεν προορίζεται να μείνει στον Όλυμπο, ο μύθος την θέλει βασίλισσα του κάτω κόσμου,
Κάποτε λένε οι μύθοι, ενώ θα παίζει σε ένα ανθισμένο λιβάδι με τις νύμφες, θα τη δει ο Πλούτων, θα την ερωτευτεί και θα την αρπάξει, όμως αυτό σε κάποιο άλλο επεισόδιο. Αυτό που για την ώρα μας ενδιαφέρει είναι πως ο μύθος της Περσεφόνης εξηγεί, δικαιολογεί αν θέλετε, τις εποχές του χρόνου και το πώς επηρεάζουν αυτές οι εποχές την καλλιέργεια της γης. Και κάτι ακόμη πιο βαθύ, τον κύκλο της ζωής και του θανάτου. Και μαζί με αυτόν την υπόσχεση της αναγέννησης, όπως ο σπόρος που σαπίζει και ξαναγεννιέται. Μα όλα αυτά, όπως είπαμε, σε επόμενο επεισόδιο. Όμως, επιτέλους ήρθε η στιγμή να συναντήσει ο Ζεύς την μνημοσύνη, την τιτανίδα θυγατέρα του ουρανού και της γέας. Το όνομα της σημαίνει ακριβώς αυτό που δηλώνει, την μνήμη. Όχι απλώς την ικανότητα να θυμάται κανείς γεγονότα, αλλά την δύναμη που συγκρατεί την εμπειρία και την μετατρέπει σε γνώση. Την δύναμη που επιτρέπει στον άνθρωπο να καινοτομεί και να πορεύεται προς το μέλλον, κρατώντας όμως ζωντανές τις ρίζες του παρελθόντος. Διότι η μνήμη είναι εκείνη που σώζει τον κόσμο από τη λύθη. Χωρίς την μνήμη, καμία εμπειρία δεν θα μπορούσε να γίνει σοφία. Κανένα πάθημα δεν θα γινόταν μάθημα. Καμία πράξη δεν θα άφηνε ίχνος στον χρόνο και ο τροχός θα έπρεπε να ανακαλύπτεται ξανά και ξανά. Οι μύθοι λένε πως ο έρωτας του Διός και της μνημοσύνης κράτησε 9 νύχτες. Κάθε νύχτα γεννιέται και μία κόρη και έτσι γεννιούνται οι 9 μούσες. Ίσως η πιο ποιητική και η πιο εμπνευσμένη εφεύρεση της ελληνικής μυθολογίας. Από την μνημοσύνη να γεννιέται η έμπνευση και οι καλές τέχνες. Η Κλειό της ιστορίας και της μνήμης του κλέους. Η Ευτέρπη της μουσικής και της αρμονίας. Η Θάλια της κωμωδίας. Η Μελπομένη της τραγωδίας. Η Τερψυχώρη του χορού και της λυρικής ποίησης. Η Ερατό της ερωτικής έμπνευσης. Η Πολύμνια των ιερών ύμνων. Η Ουρανία των επιστημών και της αστρονομίας και η Καλλιόπη της επικής ποίησης. Είναι η μούσα που κάποτε θα εμπνεύσει τον Όμηρο. Όμως οι μούσες δεν είναι απλώς θεότητες των τεχνών, είναι η ίδια η έμπνευση. Μέσα από αυτές οι άνθρωποι μπορούν να μετατρέψουν την μνήμη σε λόγο, τον πόνο σε ποίηση και την εμπειρία σε πολιτισμό. Χάρη στις μούσες, οι τραγικοί άνθρωποι βρίσκουν τρόπο να μιλούν με τις συμφορές τους χωρίς να καταραίουν από το βάρος τους. Τις τραγουδούν και έτσι η ανθρώπινη ύπαρξη αποκτά κάτι περισσότερο από απλή επιβίωση. Αποκτά νόημα. Έτσι ξεκινά το οικοδόμημα του κόσμου των νέων συμβολικών θεών των Ελλήνων. Χωρίς δόγματα, χωρίς εντολές και δίχως τίποτε άλλο εκτός από αλληγορίες που θέτουν τα θεμέλια ενός πολιτισμού. Όμως αυτή είναι μόνον η αρχή, διότι μέχρι τώρα ο Ζεύς συναντά ερωμένες, συμμάχους, δασκάλες της γνώσης, του νόμου, της ομορφιάς και της τέχνης. Σύντομα όμως θα εμφανιστεί μία άλλη μορφή, όχι απλώς ερωμένη, σύζυγος. Μία μορφή που θα φέρει μαζί της ζήλια, εξουσία, γάμο και βασιλική τάξη στον Όλυμπο. Και πάνω απ' όλα, οικογενειακούς θεσμούς και νόμους που για πρώτη φορά αφορούν τους ανθρώπους. Μία χρυσοπέδιλη αργίτισσα θα είναι, η Ήρα. Αλλά αυτά σε επόμενο επεισόδιο. Για την ώρα, ένα μόνο μυστικό της μυθολογίας αξίζει να θυμάται κανείς. Πως από την φιλότητα γεννήθηκε όχι μόνο ο κόσμος, αλλά και ο λόγος που τον αφηγούμαστε. Να είστε καλά και μακριά από έρηδες και φιλονικίες. Αν αυτό το ταξίδι στον κόσμο των μύθων σας άρεσε, πατήστε like, κάντε εγγραφή στο κανάλι και ενεργοποιήστε το καμπανάκι για ειδοποιήσεις. Το ταξίδι συνεχίζεται. Αν υπάρχει κάποιος μύθος που θα θέλατε να εξερευνήσουμε, γράψτε στα σχόλια. Ο ταξιδιώτης των μύθων δέχεται και παραγγελίες, με μια επιφύλαξη. Οι μύθοι του Απολοδόρου, χωρίς την έγκυρη επιβεβαίωση του Ησιώδου ή του Ομήρου, δεν φιλοξενούνται στο κανάλι. Σε κάθε άλλη περίπτωση, η επιθυμία σας είναι διαταγή. Ίσως.